2 μυλόπιτες σε μόλις 2,5 λεπτά βίντεο. Γεια σου! Καθαρίζω τα μήλα, κάποια τα κόβω σε ροδέλες και κάποια σε φετούλες. Όταν χρησιμοποιώ ταψί, δεν χρειάζεται να βράσω τα μήλα. Όταν χρησιμοποιώ τη φόρμα, τα βράζω για 5 λεπτά περίπου, ώστε να μπορούν να πάρουν το σχήμα της φόρμας. Αφού τα τοποθετήσω στη φόρμα, έχω λιώσει το πολύ 100 γραμμάρια βούτυρο και περιχύνω με το μισό βούτυρο τα μήλα. Πασπαλίζω με 1/4 του φλιτζανιού ζάχαρη και ένα κουταλάκι κανέλα. Οι ποσότητες του βουτύρου, της ζάχαρης και της κανέλας είναι σχετικές και είναι αναλόγως στα γούστα σου. Αναλόγως βεβαίως και με την επιφάνεια του ταψιού, γιατί σε ένα μεγαλύτερο ταψί θα χρειαστούμε περισσότερα μήλα, περισσότερη ζάχαρη και βούτυρο και θα μας δώσει ένα πιο λεπτό γλυκό. Για το μείγμα χτυπάω 3 κρόκους και 3 ολόκληρα αυγά. Με ένα φλιτζάνι του τσαγιού ζάχαρη, όχι πολύ γεμάτο, αρωματίζω με βανίλια και προσθέτω 100 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο και τέλος 150 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο. Αδειάζω το μείγμα στη φόρμα και ρίχνω από επάνω τα κομματάκια από το ξινόμηλο που τα έχω πανάρει με κανέλα και λίγη ζάχαρη. Τα πιέζω για να μπουν στο μείγμα. Τέλος ρίχνω το υπόλοιπο βούτυρο από επάνω, αν θέλω και λίγη ζάχαρη, και το βάζω σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 200 βαθμούς για 5 λεπτά και κατεβάζω στους 160 για 40 λεπτά περίπου. Και μιας που μου περίσσεψαν μήλα, έκανα και δεύτερη μυλόπιτα. Άρα άδειασα τα μήλα στο ταψί όπως με βόλευε και με περίσσεψε και πορτοκάλι από άλλο γλυκό, το χρησιμοποίησα και αυτό. Κάνω την ίδια διαδικασία με το βούτυρο και τη ζάχαρη και την κανέλα και για το μείγμα. Χτύπησα 4 κρόκους και 4 ολόκληρα αυγά με ένα φλιτζάνι του τσαγιού ζάχαρη γεμάτο, 20 γραμμάρια κακάο, 100 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο, 120 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του και αρωμάτισα με ρούμι. Και το αποτέλεσμα ήταν τέλειο. Ελπίζω να σε δω στο επόμενο βίντεο.